Καλωσορίσατε, κύριε Πρόεδρε. Μπορώ να πω ότι είστε, αποτελείτε την αποκορύφωση της σειράς διαλέξεων. Και το θέμα σας, πρέπει να σας πω, είναι κομμένο και ραμμένο για τη σειρά μας. Δηλαδή, ούτε να σας είχαμε συμβουλευτεί πρωτού καταρτήσουμε το πρόγραμμα. Η θεματική μας είναι ανθρωπιστία και ανθρωπιστικές αξίες. Αλλά η ομιλία σας, φαντάζομαι, θα θίξει και θέματα παγκοσμιοποίησης και κρίσεως. Και τα δύο θέματα απετέλεσαν θέματα των προηγουμένων διαλέξεών μας. Οπότε έχετε μέσα σε μία διάλεξη έχετε καλύψει και τις διαλέξεις των τελευταίων δύο κύκλων και του τρέχοντος κύκλου. Οπότε αυτό είναι μεγάλο ευτύχημα για μας. Ως ήθιστε, ο κάθε προσκεκλημένος ομιλητής δίνει μια μικρή ανεπίσημη συνέντευξη, δηλαδή υποβάλλουμε ερωτήσεις. Έχει καθαρός εκπαιδευτικό χαρακτήρα αυτή η συνέντευξη εντός εισαγωγικών και θα χρησιμοποιηθεί στο μέλλον όχι μόνο για τα αρχεία μας, αλλά και για τους φοιτητές, σπουδαστές και ερευνητές του Πανεπιστημίου Χάρβαρντ. Πριν απ' όλα θέλω να σας ευχαριστήσω που με καλέσατε σε αυτή τη σειρά διαλέξεων. Πρέπει να σας πω ότι είναι τιμή για όλους, πραγματικά τιμή μεγάλη, ότι υπάρχει αυτή η εγκατάσταση εδώ, το Κέντρο Ελληνικών Σπουδών του Χάρβαρντ, και εύχομαι, όταν θα το επιτρέψουν και οι συνθήκες οι συνταγματικές, που εδώ και καιρό θα έπρεπε να έχουν συντελεστεί, εύχομαι το Χάρβαρντ να βρει εδώ στην Ελλάδα, όπου εκείνο επιλέξει, μια εγκατάσταση η οποία θα δώσει τη δυνατότητα στην Ελλάδα, σε αυτό το μεγάλο πανεπιστήμιο, με αυτή τη μεγάλη παράδοση, την παγκόσμια εμβέλεια, να δημιουργήσει τη δική του προοπτική και να συμβάλλει ώστε η ανώτατη εκπαίδευση στην Ελλάδα, οι πόρους υγιούς ανταγωνισμού, να αποκτήσει τη θέση που και εκείνη νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Γιατί έχει δυνατότητες η ανώτατη εκπαίδευση στην Ελλάδα. Απλά δεν τις έχουμε αντιληφθεί. Σε αυτό δεν συμβάλλει το γεγονός ότι δεν επιτρέπεται η δημιουργία μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα πανεπιστημιακών ιδρυμάτων ιδιωτικού δικαίου. Θα έπρεπε το Σύνταγμά μας αυτό να το έχει ρυθμίσει. Δυστυχώς χάθηκε μια μεγάλη ευκαιρία το 2006. Ελπίζω η προοπτική να είναι αισιόδοξη για το άμεσο μέλλον. Τώρα, σε ό,τι αφορά τις εργασίες σας. Οι εργασίες σας έχουν πολύ μεγάλη σημασία, πολύ περισσότερο γιατί οι ελληνικές σπουδές, με τον τρόπο που γίνονται, ιδίως στον χώρο του Χάρβαρντ, δείχνουν ποια είναι η σημασία γενικότερα του ελληνικού πολιτισμού, της ελληνικής γλώσσας, της ελληνικής ιστορίας, στην κληρονομιά του δικού μας πολιτισμού, πολιτισμού της Δύσης, του πολιτισμού της Ευρώπης. Θεωρώ, και σας το λέω χωρίς ίχνος αλαζονίας, ότι στους καιρούς που ζούμε, σε αυτούς τους ταραγμένους καιρούς, μέσα στην κρίση που αντιμετωπίζει όλη η έννοια της παγκοσμιοποίησης, θεωρώ ότι η κληρονομιά της Ελλάδας, του ελληνικού πνεύματος, είναι εξαιρετικά πολύτιμη σήμερα. Η Ελλάδα έχει πολλά να δώσει μέσα από τον πολιτισμό της και την ιστορία της στον σύγχρονο κόσμο και στην επίλυση προβλημάτων που ταλανίζουν τον κόσμο ολόκληρο και για την αντιμετώπιση προκλήσεων που είναι στην κυριολεξία προκλήσεις, θα λέγει κανείς, υπαρξιακές για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Συνηθίζω να τονίζω και το επαναλαμβάνω και χαίρομαι γιατί αυτό αποτελεί πλέον ένα κοινό τόπο ότι το μεγαλύτερο ζήτημα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε στο Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ είναι γνωστό, είναι το ότι έχουμε μια άπειρη πληροφόρηση και οι φοιτητές και οι ερευνητές έχουν μια άπειρη πληροφόρηση η οποία γίνεται όλο ένα και περισσότερο με δυσκολία γνώση και πολύ περισσότερο σοφία, για να χρησιμοποιήσω τον περίφημο στίχο του Τόμας Έλιοτ από τα 10 χωρικά από το βράχο.
Χαίρομαι γιατί πριν από λίγες μέρες στο περιοδικό Atlantic, ο Χένρι Κίσινγκερ διατύπωσε μια ίδια προβληματική. Πάλι σας είπα, χωρίς αλαζονία, εδώ στην Ελλάδα αυτή την προβληματική την έχουμε αναπτύξει πολύ νωρίτερα. Να μας έχει βοηθήσει βέβαια η γλώσσα να φανεί ότι αυτή η προβληματική μας απασχόλησε πραγματικά εδώ και καιρό. Το γεγονός όμως ότι είναι αυτή η προβληματική πλέον κοινός τόπος έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί είναι πολύ μεγάλος ο κίνδυνος σε ό,τι αφορά την προώθηση της γνώσης και κυρίως την αμφισβήτηση της γνώσης. Πολύ φοβάμαι ότι ιδίως στον οικονομικό τομέα βαδίζουμε προς μια κατεύθυνση όπου η πληροφόρηση που δεν μετατρέπεται σε γνώση μας κάνει να πιστεύουμε ότι κατεστημένα οικονομικά δόγματα αποτελούν θέσφατα, τα οποία είναι δύσκολο να αμφισβητήσουμε. Θα παρατηρήσετε δε ότι ενώ στις θετικές επιστήμες δεν υπάρχει αυτός ο κίνδυνος, εκεί δεν μπορείς να φρενάρεις την πρόοδο, την εξέλιξη, την αμφισβήτηση εκείνων τα οποία ήδη θεωρείς δεδομένα. Στον χώρο των ανθρωπιστικών σπουδών, αυτό είναι εξαιρετικά επικίνδυνο. Και αυτό με ενδιαφέρει πολύ περισσότερο, γιατί εκεί είναι που πρέπει να υπάρξει αμφισβήτηση, εκεί είναι που πρέπει να προχωρήσουν πολύ περισσότερο, να καταρρύψουν ολόκληρους μύθους που έχουν διαμορφωθεί τα τελευταία χρόνια. Γι' αυτό σας είπα ότι το ελληνικό πνεύμα, η ελληνική ιστορία, ο ελληνικός πολιτισμός, που είναι στραμμένος προς αυτή την αμφισβήτηση, αυτή η ελευθερία του πνεύματος που χειροδότησε η αρχαία Ελλάδα στον παγκόσμιο πολιτισμό, είναι εξαιρετικά πολύτιμη σήμερα, σε μια εποχή όπου η ελευθερία της σκέψης είναι πολύ σημαντική για να δημιουργήσουν. Γι' αυτό το κέντρο εδώ έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Βρίσκομαι εδώ ακριβώς για να αποδώσω την τιμή που πρέπει στις εργασίες οι οποίες έχετε κάνει. Χαίρομαι γιατί ο καθηγητής Νάς είναι κοντά μας ένας μεγάλος φίλος της Ελλάδας, αλλά ταυτόχρονα και ένας μεγάλος επιστήμονας. Και χαίρομαι γιατί πριν από λίγες μέρες υπέγραψε την απονομή σε αυτόν ενός από τα σημαντικότερα παράσημα της ελληνικής πολιτείας. Δεν το έκανα για να κολακέψω καμιά ματαιοδοξία του κυρίου Νάς, γιατί ξέρω ότι δεν έχει ματαιοδοξίες. Δεν του χρειάζονται ματαιοδοξίες. Το έκανα αυτό το πράγμα γιατί πιστεύουμε και πιστεύω πραγματικά ότι η συνεισφορά του είναι πολύ σημαντική και με, αν θέλετε, κάποια προσδοκία για το μέλλον, θεωρώ ότι μπορεί ακόμα πολύ περισσότερα να προσφέρει στη συνεργασία την οποία πρέπει να έχει το Χάρβαρντ με την Ελλάδα. Δεν έχω να προσθέσω τίποτα άλλο. Θα τονίσω μόνο τούτο. Χαίρομαι για το θέμα που επιλέξατε. Η φετινή σας προβληματική για την σημασία που έχει η σύζευξη ανθρωπιστικών επιστημών και ανθρωπιστικών αξιών με την έννοια της ηγεσίας. Πίστευα και πιστεύω ότι ζούμε σε μια περίοδο κρίσης ηγεσιών σε ολόκληρο τον κόσμο. Είχα γράψει το 2011 ένα μικρό δοκίμιο, το μόνο μη νομικό δοκίμιο που είχα γράψει μέχρι πρότινος, που ήταν το λυκόφωστο των πολιτικών ηγεσιών και που φαινόταν πόσο έχουμε έλλειψη ηγεσιών σε ολόκληρο τον κόσμο και ιδίως στην Ευρώπη. Αυτό το αντιμετωπίζουμε τώρα, που χρειάζεται η λήψη μεγάλων αποφάσεων. Και το μεγάλο θέμα είναι, λείπουν οι άνθρωποι ή οι συνθήκες είναι τέτοιες που δεν επιτρέπουν ακόμα και σε πολύ σημαντικούς ανθρώπους να αποκτήσουν την ηγετική φυσιογνωμία που τους αναλογεί. Πιστεύω ότι συμβαίνει το δεύτερο. Άνθρωποι υπάρχουν, αλλά ξέρετε, οι ηγέτες διαμορφώνονται μέσα από την λήψη μεγάλων αποφάσεων. Αποφάσεων οι οποίες έχουν ουσιώδη σημασία στην πορεία των λαών και των κρατών και πολύ περισσότερο στην πορεία της ανθρωπότητας. Αν γυρίσετε πίσω, θα δείτε ότι όλοι αυτοί που έμεναν ως μεγάλοι ηγέτες, ιδίως στον 20ο αιώνα, ήταν πολιτικοί οι οποίοι πήραν σημαντικές αποφάσεις που καθόρισαν την πορεία των χωρών τους και του κόσμου. Σήμερα τους έχει αφαιρεθεί, αυτό που θα προσπαθήσω να εξηγήσω μέσα από την κρίση του κανόνα δικαίου, σήμερα έχει αφαιρεθεί ένα πολύ μεγάλο μέρος από τη δυνατότητα λήψης σημαντικών αποφάσεων από τους ηγέτες οι οποίοι έχουν δημοκρατική νομιμοποίηση. Οι μεγάλες αποφάσεις λαμβάνονται σε άλλο επίπεδο. Από μη δημοκρατικά νομοποιημένες ηγεσίες και μέσα από κανόνες οι οποίοι δεν έχουν δημοκρατική προέλευση. Αν δείτε πόσο έχει αφαιρεθεί, πόσο πεδίο άσκησης αρμοδιότητας και εξουσίας έχει αφαιρεθεί από τα δημοκρατικώς νομιμένα όργανα του κάθε κράτους και των διεθνών οργανισμών, τότε θα αντιληφθείτε
για ποιο λόγο δεν μπορεί να έχουμε μεγάλους ηγέτες. Δείτε την Κομισιόν. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει υποστεί μια μείωση των αρμοδιοτήτων σε ό,τι αφορά την πορεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όσο μεγάλος και αν είναι κάθε επίτροπος και πολύ περισσότερο επικεφαλής της Κομισιόν, και θεωρώ ότι ο Ζαν-Κλοντ Γιουνκέρ, παραδείγματος χάρη, είναι ένας χαρισματικός άνθρωπος σε επίπεδο οράματος ευρωπαϊκού. Όσο και αν έχουμε τέτοιους ανθρώπους, όταν δεν έχει η ίδια η Επιτροπή την παρεμβατικότητα που πρέπει να έχει στη λήψη των αποφάσεων εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, πώς θα δημιουργήσει το μεγάλο ηγέτη? Ο Ζακ Ντελόρ γιατί έμεινε σημαντικός? Δεν θεωρώ ότι ο Ζαν-Κλοντ Γιουνκέρ αυτή τη στιγμή υπολείπεται από πλευράς προσωπικότητας του Ζακ Ντελόρ. Αλλά την εποχή του Ζακ Ντελόρ, παρατηρήστε, η παγκοσμιοποίηση, η πορεία της Ευρώπης, οι αρμοδιότητες της Επιτροπής επέτρεπαν στον Ντελόρ να πάρει σημαντικές αποφάσεις. Και η σύγκριση μόνο στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης το αποδεικνύει. Όπως επίσης και οι μεγάλοι ηγέτες στα διάφορα κράτη. Αυτό προσπαθώ να πω και φαίνεται καθαρά από τη θεματική την οποία επιλέξατε, που μένα μου φαίνεται ότι αυτή η θεματική που επιλέξατε είναι μέσα στην κυριολεξία, στην καρδιά του μεγάλου προβλήματος που αντιμετωπίζει σήμερα η ανθρωπότητα, τη στιγμή που να ληφθούν τόσο σημαντικές αποφάσεις. Το ξέρω πως μακρηγόρησα, αλλά όφυλα αυτές τις εξηγήσεις απέναντι σας για να εκφράσω και τις ευχαριστήσεις δικές μου. Σεβασμιότατε, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Νομάρχα, κύριε Δήμαρχε του Δήμου Ναυπλιαίων, κύριοι βουλευτές, κύριε Κοσμήτωρ της Σχολής Καλών Τεχνών του Πανεπιστημίου Πελοποννήσου, κυρία Αντιπρίτανη του Webster College Athens, κυρία Πρόεδρε του Εθνικού Συμβουλίου Ελλάδος Ομίλων και Κέντρων για την UNESCO, κυρία Αντιπρόεδρε του Ομίλου της UNESCO Αρβολίδος, κυρίες και κύριοι, η απόψινή ομιλία είναι η καταληκτήριος της εφετινής σειράς διαλέξεων τις οποίες οργανώνει το Κέντρο Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Χάρβαρντ στο Ναύπλιο. Αποτελεί κατά μία έννοια την κορύφωση της σειράς υπό το γενικό θέμα «Ηγεσία και ανθρωπιστικές αξίες». Ο μιλητής μας απόψε είναι η αυτού εξοχώτης, ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, καθηγητής κύριος Προκόπιος Παυλόπουλος, ο οποίος και ασμένος έθεσε υπό την αιγίδα του τη σειρά διαλέξεων του ακαδημαϊκού έτους 2017-2018. Εφέτος συμπληρώνονται 10 έτη από την επίσημη έναρξη της λειτουργίας του κέντρου στο Ναύπλιο, την 28η Ιουνίου 2008. Η εξαμελής Διεθνής Ακαδημαϊκή Επιτροπή του Κέντρου του Ναυπλίου επέλεξε την θεματική «Ηγεσία και ανθρωπιστικές αξίες», η οποία εμπίπτει στην γενικότερη προβληματική μας και συνιστά καθοριστική παράμετρο της τρέχουσας διεθνούς πραγματικότητας. Η ιδιαίτερη αυτή θεματική αποτυπώνει επίσης το όραμα που ενέπνευσε τον Paul Mellon όταν ίδρυσε μαζί με την Marie Beal το Κέντρο Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Χάρβαρντ το 1961. Όπως θα ξέρετε, το κέντρο στο Ναύπλιο είναι ομόλογο του κέντρου στην Ουάσιγκτον. Ο Mellon πρικοδότησε το κέντρο στη Ουάσιγκτον γιατί πίστευε ότι ένα ίδρυμα αφιερωμένο στη μελέτη του αρχαιοελληνικού πολιτισμού θα συνέθινε στο να διαδοθούν τα ανθρωπιστικά ιδεώδη των αρχαίων Ελλήνων στις Ηνωμένες Πολιτείες και όχι μόνο. Έρχεται τακτικά, αλλά διακριτικά στην πόλη μας. Πολλοί θα τον έχετε συναντήσει, ιδιαίτερα τα καλοκαίρια. Πρόκειται για τον παγκοσμίου κύρους αρχαιοελληνιστή, καθηγητή της κλασικής φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο Harvard και διευθυντή του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών στη Washington, τον δάσκαλό μου, Gregory Nash. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε, Your Excellency, Ambassador Pyatt, κύριοι πρέσβεις, σεβασμιότατε,
κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχη, κύριε Δήμαρχε του Δήμου Ναυπλιαίου, κύριοι βουλευτές, κύριε Κοσμήτωρα, Σχολής Καλών Τεχνών του Πανεπιστήμιου Πελοποννήσου, αγαπητοί φίλοι του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών, κυρίες και κύριοι. Με ιδιαίτερη τιμή και ευχαρίστηση, το Κέντρο Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστήμιου Χάρβαρντ υποδέχεται τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, καθηγητή κύριο Προκόπιο Παυλόπουλο, στην απόψινή εκδήλωση του προγράμματος διαλέξεων. Όπως γνωρίζετε, σε 3 εβδομάδες συμπληρώνονται 10 χρόνια από την έναρξη λειτουργίας του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών στην Ελλάδα, το οποίο έχει ως βασικό του έργο και αποστολή την προαγωγή της μελέτης του ελληνικού πολιτισμού και την ανάδειξη των ανθρωπιστικών αξιών του. Σεβασμιότατε, αξιότιμε κύριε Πρέσβη και αγαπητέ φίλε, πραγματικά το εννοώ, και ημών αλλά και του τόπου της Ελλάδας. Κύριε Δήμαρχε, κύριοι βουλευτές, μέχρι πρώτην ως συνάδελφοι στον χώρο της πολιτικής, κυρίες και κύριοι, είναι για μένα χαρά και τιμή να μετέχω σε αυτό το πλαίσιο διαλέξεων του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών του Πανεπιστημίου του Χάρβαρντ. Και τούτο όχι μόνο λόγω της ακτινοβολίας αυτού του μεγάλου πανεπιστημίου. Και εδώ να επισημάνω το πόσο σημαντική υπήρξε η συμβολή για να υπάρχει αυτό το κέντρο εδώ στο Ναύπλιο, ενός παγκόσμιας εμβέλειας, θα τολμούσα να πω τη λέξη ελληνιστή, με τους σύγχρονους όρους, του καθηγητή κ. Γκρέγκορι Νάς. Και σας διαβεβαιώ ότι πριν από 4 ακριβώς μέρες, όταν υπέγραφα το διάταγμα της παρασημοφόρησής του, η τελετή θα γίνει τον Ιανουάριο, όπως δεν ξέρω ο ίδιος, η ελληνική πολιτεία ήταν έτοιμη από προχθές να το πράξει. Όταν υπέγραφα το διάταγμα της παρασημοφόρησής του, σκεπτόμουν ότι είναι από τις φορές εκείνες που ο πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας το πράττει κατά συνείδηση. Δεν είχε τίποτα υπερβολικό, ήταν το ελάχιστο που μπορούσε να κάνει η ελληνική πολιτεία απέναντι σε ένα μεγάλο επιστήμονα, ο οποίος όλα αυτά τα χρόνια έχει αναδείξει το μεγαλείο του ελληνικού πολιτισμού και του ελληνικού πνεύματος, όχι μόνο στην ιστορική του διαδρομή, αλλά και στην σύγχρονη, σημερινή ακτινοβολία του. Γιατί αγαπητέ φίλε, συνάδελφε τον που να πω, επιτρέψτε. Θέλω να γνωρίζετε χωρίς να το λέω με ίχνος αλαζονίας. Ο σύγχρονος κόσμος, ο σύγχρονος ταραγμένος κόσμος έχει ανάγκη από το φως του ελληνικού πολιτισμού, σήμερα σχεδόν περισσότερο παρά ποτέ. Σας ευχαριστώ θερμώς λοιπόν, γιατί μου δίνετε αυτή την ευκαιρία, όχι μόνο το τονίζω λόγω της ακτινοβολίας αυτού του παγκόσμιας εμβέλειας πανεπιστημίου, πρωτοποριακού πανεπιστημίου, εμβλήματος για τριτοβάθμια εκπαίδευση ολόκληρη την ανθρωπότητα, αλλά και λόγω της θεματικής την οποία ανήκει. Με γοήτευσε η θεματική αυτή